Πάτριος Ποντία Γη. Ο Σύλλογος Νέας Σαμσούτας Αμισός σας προσκαλεί στην εκδήλωση Εθνικής Μνήμης για τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου από τους Τούρκους το Σάββατο 20 Μαΐου και ώρα 7:30 το απόγευμα στην πλατεία της Νέας Σαμσούτας. Το πρόγραμμα περιλαμβάνει ομιλία με θέμα «Η διεθνής ιστορία και η ποντιακή γενοκτονία» από τον ιστορικό Μιχάλη Βαρλά και μουσικό ταξίδι μνήμης με τη στήριξη της Περιφερειακής Ενότητας και του Δήμου Πρέβεζας. Χορηγός επικοινωνίας Δημοτική Ραδιοφωνία Πρέβεζας 87,9. Την πατρίδα με χάσα, εκλάψα και πονέσα. Την πατρίδα με χάσα, εκλάψα και πονέσα. Λύουμε κι αρρώθη μου